μόνικα που λατρεύει φυσικά. Μα δύνατον, μέσα σε αυτό το σπίτι, μα μπορεί να μου σε κάνει τέτοια μόνικα. Δεν με κάλεσε. Εγώ ρώτησα τον εαυτό μου, φίλο της οικογένειας και είπα να περάσω να τους δω. Εσύ δεν είναι του πατέρα μου. Δεν είσαι φίλος του. Ξεχνάς ότι η εγκύκληση του πατέρα σου μου σωστή ζωή άρεσε. Εγώ τον θεωρώ φίλο μου παντοτιλιό. Δεν ξέρω τι λες εσύ. Εγώ θα πετήσω τη μαμά σε διώξει. Έλα το γάλτσι. Έχει δίκιο, Άρετσι. Πάω κι εγώ μέσα να δω τι γίνεται. Αν δεν σε πετάξει έξω η Μόνικα, πίστεψέ με, θα το κάνω εγώ. Με το παιδί αυτό. Θα το δεις. Bebé. Πού πάμε, Come ti laisse-moi tranquille, tais-toi, tais-toi. Jalousie et maladie. Συγγνώμη για αυτή την υποδοχή χρόνου μου. Να γίνει, δεν φταίς εσύ. Μεγάλη ανέδεια του Γάλλου. Να έρθει εδώ, ενώ ξέρει ότι είμαι αρμονιασμένος με την Πίπη. Τι να κάνει κι αυτός. Δεν μπορείς να χαρίσεις τον έρωτά σου. Τι λένε εσύ. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Λατρεύω μου. Άρτσι μου. Αγάπη μου. Πρόσεξε. Πρόσεξε, μπορεί να μας εγκαστείς. Δεν με νοιάζει. Ας μας δουν όλοι. Όσο και να με αφήνει ο παπάς, εγώ θα σε παντρευτώ. Στο διάολο να πάει η περιουσία του. Και ας με αποκλειώσει. Άρτσι, τι είναι ρέξτης. Πώς θα ζήσουμε χωρίς την περιουσία του πατέρα σου. Πες μου, μπορείς εσύ να κάνεις κάποια δουλειά. Τι δουλειά θα μπορούσες να κάνεις. Μα δεν αντέχω να ζω χωρίς εσένα, Φλόρη μου. Τι του ήρθε του πατέρα μου. Μου επιμένει. Δεν θα παντρευτείς την ξαδέρφη σου. Είναι νομιξία. Είναι μεγάλη αμνησία αυτό. Γιατί εγώ είμαι υιοθετημένη από τη θεία σου. Δεν έχουμε καμιά συγγένεια. Άλλα μας λένε ξαδέρφια. Ο παπάς παρόλα αυτά θεωρεί ότι είναι σκάνδαλο. Τον έπεισα, τον παρακάλεσα, τον υπέγραψα. Μην μου πεις τον απείλησες κιόλας. Τι να κάνεις, Φλόρη. Όμως, είναι το μόνο που θα μπορούσε να του αλλάξει γνώμη. Μην κλαις, γλυκιά μου. Ησύχασε. Όλα θα διορθωθούν και πολύ σύντομα. Στο υπόσχομαι. Πώς θα διορθωθούν, Άρτσι. Μόνο αν δεν είναι ο πατέρας σου με την περιουσία. Μην κουράζεις το μυαλουδάκι σου με τέτοια πράγματα. Έχει μου εμπιστοσύνη. Αγάπαμε και όλα θα φτιάξουνε. Στο υπόσχομαι. Με φοβίζεις. Ησύχασε. Έχω ένα σχέδιο. Τι σχέδιο. Πώς σκάσμένο, εδώ είσαι. Θα σε πετάξω καρφίδες, λοιπόν. Μα σας λέω, επικορητά, δεν ξέρω πώς τα κομμάτια πήγε το σύμλιβα. Εγώ το είχα αφήσει στο τραπεζάκι της κουζίνας. Και αυτό πάει, χάθηκε. Μήπως η μιμόζα. Αποκλείεται, αδύνατον. Την έπιασα το χέρι και την έφερα αμέσως εδώ. Θα την είχα δει αν το είχε πάρει. Άρα δεν έχει δουλειά ο γραφολόγος. Μην κάνετε έτσι αρχιφύλακα. Το δικό μας διόδησε ψητορογράφο να στείλει καλό σημείωμα. Ποιος θέλει κοκτέιλ. Α, εγώ σίγουρα το χρειάζομαι. Άλλωστε το σηκώνει την περίσταση. Βρήκατε το σίγουρη περίσταση. Πάντα το χρειαζόταν, γιατί δεν έχουμε σταγόνα νερό να πούμε. Σε λίγο θα έχουμε. Γιατί άρχισε η καταιγίδα και σηκώθηκε για ένας αέρας. Το βλέπω κι εγώ. Καλύτερα να κλείσουμε τις πόρτες. Πόση ώρα είσαστε εκεί. Όχι πολύ, καθόλου πολύ. Madame Coins, την έχετε όλοι στην Ελλάδα αυτή την επισημία. Τι άλλο που θα μπορούσατε πάλι. Τι νοείσαι στις κάμερες. Ποιος θέλει πάγκο και ποιος όχι. Εγώ θέλω πάγκο. Η ερώτηση ξεκινάει που δεν αφορούσε εσένα, μιμόζα. Πολύ καλά. Πάνε ετοιμάσου το τσάι. Έτσι, μπράβο. Πώς την αντέχεις, Μόνικα. Άσε, έχει τραβήξει πολλά η καημένη. Να την υποπτεύεται η αστυνομία, να την ανακρίνει για απειλητικά σημειώματα. Μετά από όλα αυτά και πολύ καλά φέρετε. Και όμως εδώ που τα λέμε, όχι και εγώ συστήμοξε. Ποιος έρχεται. Εμένα λέει η Τζασμίν και σας παρακαλώ η συζήτηση να σταματήσει. Το συμβάν θεωρείται λήξαν. Συμβάν, μα τι έγινε και στις μας. Μονικά, σε παρακαλώ, δώσε εξηγήσεις. Βαρέθηκα να μιλάω πλέον για τη μαγείρισα. Αχ, κι εγώ. Να παρακαλέσουμε την αντιφύλακα να στείλει ένα αντίγραφο στην Πίπη. Εάν το θέλετε, λέγει. Λόρδε Κλάιβ, Παρακαλώ. η ερώτησή μου μπορεί να θεωρηθεί περιττή, αλλά πόσοι από τους δικούς σας εδώ μέσα έχουν πρόσβαση στα επιστολόγραφά σας? Οποιοςδήποτε ανοίξει το σιρτάρι, όλοι δηλαδή, το σιρτάρι είναι ξεκλείδωτο. Όμως, Χρυσέ, εσύ δεν φεύγεις σχεδόν ποτέ από το γραφείο σου. Μόνο όταν κοιμάσαι μπορεί κάποιος να μπει στα νύχια και να ανοίξει το σιρτάρι. Σωστά. Άρα μπορεί να είναι και η μιμόζα που περπατάει στα νύχια του μοδιώτης. Έλα τώρα, παπά. Όλοι μπορούν να περπατάνε στα νύχια. Α, και εσύ γιατί όχι, με τα παπούτσια του τέννις που φοράς. Αλλά πολύ πιθανό κι εσύ. Και γιατί να υπογράψω με μη. Μπορεί
είναι εννοούσες ο μυστηριώδης. Ή ο μελαγχολικός. Τι μελαγχολικός για ιδίες. Το μήνυμα ήταν σαφές. Προειδοποιούσε για κάποιο κίνδυνο. Κίνδυνο. Όλα με τρομάζετε. Θα ήθελα να το δω. Και ο ρυθμός αυτός σίγουρα έχει να κάνει με κάποιον από την Τζαμάικα, ναι. Λόρδε Κλάιβ, αυτά τα έχουμε ξαναπεί. Αν η Μιμόζα δεν ήθελε να την ανακαλύψουμε, δεν θα μας έδινε τόση στοιχεία. Και αν κάποιος άλλος ήθελε να την ενοχοποιήσει, θα αναγκαστεί. Έχει εχθρούς η Μιμόζα. Ναι, όλους αυτούς που τρώνε τα φαγιά της. Ας ελπίσουμε τις άντρες. Ας ελπίσουμε τις άντρες δεν θα είναι τους έσχους. Μόνικα, ξέχασες να βάλεις για τον εαυτό σου. Όχι, μα έχω ποτό εγώ. Δεν ξέρω μόνο που το ακούμπησα. Στο τραπεζάκι, λέει η Μόνικα, αυτό. Μοιάζει με πέρμο σκέτο. Ευχαριστώ πολύ για τη θεωρητά. Ένα ποτό καλής ποιότητας χρειάζεται, ειδικά όταν υπάρχει ένταση. Αχ, δεν το ένας χαλιός άλλο γραμματόσημα, το στόμα μου έχει γίνει χάλια. Έτσι μου έρχεται να βγω έξω την παλκονόμορφα με το στόμα ανοιχτό, θα σκερίξει τίποτα. Μα γιατί δεν πίνεις το δικό μου το ποτό, Θεό, θα φτιάξω εγώ άλλο. Σας ευχαριστώ, δεν Μόνικα. Ποιο είναι το ποτό σας? Αυτό είναι στο τραπεζάκι, το παίρνω. Α, εκείνο. Μακάρι να βρέξει, πολλά ολόκληρος από τον υδρότα. Δεν κολλάς μόνο. Μυρίζεις κιόλας. Τρομάζω με αυτές τις πρώτες. Τώρα το χρειάζομαι σίγουρα το ποτό. Μη! Αυτό είναι μπέρμπον σκέτο. Θα σου φτιάξω εγώ ένα κοκτέιλ. Μετά την κόρα το στόμα σου θα έχει γίνει χάλια. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα, χαρά μου. Κλάιβ, μένω κατάπληκτη. Από πότε έγινες τόσο περιποιητικός? Συνήθως φωνάζεις στο Θεό ή τη Μιμόζα και για να σου ψήσουνε τα μολύβια σου. Η Μιμόζα έχει δουλειά. Και ο Θεό είναι πάρα πολύ ταραγμένος για να φτιάξει το ποτό του μόνος του. Η καταιγίδα θα είναι πάρα πολύ δυνατή. Πρέπει να κλείσουμε όλα τα παράθυρα. Α, ναι, φυσικά. Μα ποιος έκλεισε την παλκονόμορφα? Πάω να κοιτάξω τα παράθυρα της κουζίνας. Δεν χρειάζεται, Θεό. Η Μιμόζα δεν ανοίγει ποτέ παράθυρο. Σαν χαμάμ την έχει κάνει την κουζίνα. Όντως, μου κάνει μεγάλη εντύπωση που δεν έχετε κεντρικό κλιματισμό. Τι να το κάνουμε! Το νησί είναι τεράστιο και μακρόστενο. Ο αέρας περνάει από εδώ και από εκεί. Για... αποκλείεται, το χρειαζόμαστε. Τι να το κάνουμε! Τι να το κάνουμε, είναι περιττός και ακριβώς. Ακριβώς, περιττός. Μην μη χαρακτηριστικό μας, Μόνικα. Μπράβο πως έχετε τόσο τα οικονομικά σας. Συγγνώμη, είπατε γιατρό. Ναι, ο μπαμπάς είναι νευροχειρουργός. Περίφημος νευροχειρουργός. Και εμένα μου έσωσε τη ζωή πρόσφατα. Ευχαριστώ για την ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Σε ευχαριστώ. Ανοησίες και έχω κάνει πολλές εγχειρήσεις από αυτές. Απλά κρατάνε πάρα πολλή ώρα. Δυστυχώς. Νομίζω το σπίτι είναι για τσιγέραυνο. Bien sûr, madame. Εδώ ψηλά στην κορφή του λόφου είχα ψηφίσει την πρώτη καταιγίδα. Μα την περιμέναμε αυτή την καταιγίδα. Μα γιατί ρωτάτε τόσο επίμονα τη θεωρητά? Γιατί συνήθως το ραδιόφωνο της αναγγέλει μία εβδομάδα πριν. Αν λοιπόν ο άγνωστος επιστολογράφος ήξερε ότι έρθει η καταιγίδα. Τι σχέση έχει η καταιγίδα με το σημείωμα? Θα μπορούσε να βγάλει το λεξικέρα. Ω Θεέ μου! Δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι αυτό. Ελπίζω το σπίτι να είναι γεράπητισμένο εδώ πάνω στο λόφο με τόση αέρα και βροχή. Το νησί είναι κοραλιογενές, σκληρό, σαν γρανίτη. Όλα αυτά τα νησιά από κοράλια αντέχουν στους τυφώνες. Τα νησιά αντέχουν. Τώρα τι κάνουν οι άνθρωποι και τα σπίτια είναι άλλο θέμα. Αυτό γιατί το είπες άμα? Αλήθεια λέω κύριε Πιθωρητά. Γι' αυτό δεν έπρεπε να το πεις. Κύριε Μόνικα, θα μπορούσα σας παρακαλώ να χρησιμοποιήσω το τηλέφωνο? Το τηλέφωνο μου εννοείται. Εγώ πληρώνω τους λογαριασμούς εδώ μέσα. Και δεν χαίρεσαι καθόλου γι' αυτό. Φυσικά. Τέλος πάντων, επειδή είναι το τηλέφωνο, μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Γιατί, για να ακούσετε το δελτίο καιρού. Περιττό τώρα πια. Όχι. Αλλά- Θέλω να τηλεφωνήσω σε μια φίλη μου για να δω πρώτα την καταιγίδα. Τότε παρακαλώ, φυσικά. Ευχαριστώ. Άρα. Θα μπορούσα να μιλήσω με τη Δεσποινα Ντάκον, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έζη. Είναι συγκρατικός στο τηλέφωνο. Α, Μη μου πεις. Μη μου πεις. Πολύ περίεργο. Τέλος πάντων, όταν επιστρέψει να της πεις ότι τηλεφώνησα. Σε ευχαριστώ. Και πάει, λέει, για ένα υπηρεσιακό ραντεβού. Ψάχνει, λέει, για δουλειά. Είναι βιβλιοθηκάριος η Ντέζη και το δει. Μαλλί πράσι, χοντρά γυαλιά, χοντρά πουλόβερ, κάτι φουστάνες μέχρι εδώ κάτω, φάκινα παπούτσια, κουλτούρα η Ντέζη. Κλασικ. Μα άμα αυτά δεν τους ενδιαφέρουν καθόλου.
Pardon μου, inspecteur. Εμείς οι Γάλλοι πάντα ενδιαφερόμαστε για το αίσθημα. Αλλά σου φύγε. Κόφτε επιτέλους μια λέξη ακόμα και... Έλα, Βιβί, αφού τα κανονίσαμε στην κουζίνα. Ο Πιέρ θα μείνει, αλλά δεν θα συνεχίσει τα ίδια. Θα αρχίσει η καταιγίδα και φοβάμαι. Το τσάι είναι έτοιμο. Φοβάμαι πως είναι. Είναι τι! Νεκρός. Από τι! Ο πυροβολισμός! Το στιλέτο. Ο Λόρδος Κλάιβ στραγγαλίστηκε. Στραγγαλίστηκε! Στραγγαλίστηκε! Δεν είμαι εθνοδικαστής φυσικά, αλλά μάτια πεταγμένα έξω, βγαλμένη γλώσσα, ατελής έλλειψη αναπνοής και φυσικά ούτε ύπνος ατμοσφαίρα ή από μαχαιριά. Όπως προείπα, στραγγαλίστηκε. Και πιάνω το αίμα στο μαχαίρι. Να το εξετάσουμε αμέσως. Δεσποινής, και αν είναι το αίμα στο στήλος του πρωτάρι. Και ποια είσαστε! Και τι θέλετε εδώ. Και πώς είστε έτσι ντυμένοι. Δεν ξέρω! Σε ποια ερώτηση απαντάτε! Σε όλες! Δεν ξέρετε γιατί είστε εδώ. Pourquoi είστε έτσι ντυμένοι? Και ποια είσαστε? Ποια είμαι! Εγώ όχι, δηλαδή είναι... Δεν ξέρω τίποτα! Μη χειρότερα. Σταματήστε παρακαλώ. Εγώ θα συντονίσω την πορεία των ερωτήσεων. Υπάρχουν σημαντικότερα θέματα. Μια στιγμή να ετοιμαστώ. Έντιμοι, συνεχίστε. Θα αρχίσετε την ανάκριση του ραβέσου, κύριε Φιωριτά. Φυσικά, στην βάση κολλάει το σίδερο. Μα εδώ δεν έχουμε ούτε βράσει ούτε σίδερο. Και τι έχουμε. Αχ, καλέ, νεκρό έχουμε. Σταματήστε εσείς. Συγγνώμη, Φιωριτά. Λυπάμαι. Δεν φαίνεται να λυπάσαι και τόσο πολύ, Μόνικα. Είπα σταματήστε και αφήστε με να σκεφτώ. Ναι, Ινσπεκτόρ, που είναι η ταραχή της, ο τρόμος της, η λιγμή της. Για φρέσκια χείρα πολύ ψύχρεμη την βρίσκω. Αρχίσατε τις φιαλές από τώρα. Μα εκεί θεωρητά υπάρχει ένα θέμα που πρέπει να λυθεί πρώτο. Και ποιο είναι το θέμα του? Το πτώμα του Λόρδου Κλάιβ. Κανείς δεν μπορεί να συγκεντρωθεί έτσι που μας κοιτάζει παραμορφωμένος. Το πτώμα δεν πρόκειται να μετακινηθεί αν δεν το εξετάσει πρώτα ο δικαστής. Γιατί? Αλήθεια, γιατί δεν πρέπει να μετακινηθεί. Γιατί άμα το μετακινήσουμε μπορεί να μας πέσει. Και τι σας νοιάζει για το πτώμα. Τι παραπάνω δηλαδή μπορεί να πάθει. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, μάλλον. Λοιπόν, να μετακινηθεί. Κανένας δεν θα ρωτήσει. Εγώ μπορώ να βοηθήσω. Εσύ δεν θα βοηθήσεις. Γιατί είσαι η κυριότερη υποπτή μου. Η μιμόζα γιατί είναι η κυριότερη υποπτή σας. Λοιπόν, πρώτον, το γράμμα ήταν γραμμένο σε αριθμό καλύψω. Δεύτερον, ο Λόρδος Κλάιβ χτύπησε με τον πουλί της γίδας στο μέτωπο. Και τρίτον, και εδώ φαίνεται η πύρα. Λίγο πριν το φόνο ήρθε και είπε ότι το τσάι είναι έτοιμο. Τι είχε? Εδώ ο κύριος Θεό δεν είχε νερό για να ξεπλύνει τη γλώσσα του από την κόρη του νομοτοσύνη. Ναι, μάλιστα και εσείς με βγάλετε Ουγγαρέζα. Τέλος πάντων. Μα τι κάνετε. Και ο κύριος Σάρτσι δεν είχε νερό για να κάνει ούτε ένα τους. Και? Τι εκεί? Ο ένας δεν είχε νερό για το σουκαράκι και τα γραμματόσημα. Ο άλλος δεν είχε νερό για να κάνει τους, άρα με τι νερό έφτιαξε το τσάι μιμόζα? Με αφιαλωμένο φυσικά. Τι, με φιαλωμένο? Από που κάνει. Μη μου πείτε ότι εσείς φτιάχνετε τσάι με το κοινό νερό της Μεσσαμενής. Και δεν σας βρωμάει. Τι, τώρα που το λέτε βρωμάει. Αλλά αν υπήρχε εμφιαλωμένο νερό, γιατί ο Θεό δεν ξέπλυνε τη γλώσσα του από την κόρη του νομοτοσύνη? Διότι η μιμόζα δεν μου έδινε ούτε σταγόνα. Είχε μόνο ένα μπουκάλι νερό που το φύλαγε για τους καλεσμένους. Αχ, Θεό, πάντα βρίσκεις δικαιολογίες. Ήθελες ποτό, αυτό είναι όλο. Εσείς ποτέ δεν με συμπαθήσατε. Ποτέ! Γιατί καλή μου. Όλοι οι άλλοι σε συμπαθούν. Σταματήστε!
Να μεταφερθεί το πτώμα του Λόρδου Κλάιβ για να συνεχιστεί η ανάγκη. Κύριε Επιθωρητά, αυτό με τη μιμόζα και το τσάι το γράφω ή όχι? Αν θέλω να μετάξει το γράφω. Άλμα. Πλάκα έκανα, αλλά θα μου ήταν χρήσιμο με το μυθιστόρημά μου. Ποιο μυθιστόρημα? Ένα, ο Σέρλοκ Χόλμς και το Βότσον, ο Ηρακλής Πόρτο, ο Χάστινγκ. Εσείς έχετε μένα. Δηλαδή, άμα θα γράψεις μυθιστόρημα, βασισμένο στα καταθάματά μου. Δεν έχω καλού. Εγώ το μυθιστόρημα θέλω να γράψω. Τέλος πάντων, ας επιστρέψουμε στις έρευνες μας. Και το πτώμα, ποιος το πάρει? Πολύ απαιτητική δεν είστε δεσποινείς. Και είστε και κυριότεροι υποπτήμοι. Μα εσείς είπατε ότι ήταν η μιμόζα. Ναι, αυτό πριν λυθεί το θέμα με το καιρωμένο νερό. Ναι, το νερό της δεξαμενής, κύριε Επιθωρητά, είναι για τη λάμπρα του σπιτιού και για τον μπάνιο. Αυτό το γνωρίζουμε, δεσποινείς Καστραντάιν. Ναι, αλλά θα μπορούσε κάποιος να κάνει κάτι με το πτώμα του Λόρδου Κλάιβ. Ναι, σωστά. Ο κύριος Σάντζη, ας πούμε, που είναι και νέος. Μόνος μου δεν μπορώ. Μαζί με τον Θεό, ίσως. Δεν είναι δικιά μου δουλειά αυτή, αλλά τέλος πάντων. Αν χρειάζεται να το πάτε όμως, ποιος θα ξαναγεμίσει το πάτωμα? Εσύ θα πας κατά τούτη. Έλα, συντομεύεται. Και πού θα το πάμε? Όπου να είναι, αρκεί να φύγει από εδώ. Μα πού θα το παρατήσουν όπου να είναι? Ναι, αποφασίστε πριν μας πιαστούν τα χέρια όμως. Lady Μόνικα, το σπίτι είναι δικό σας. Παρακαλώ, αποφασίστε. Στο κρεβάτι του. Απ' την αριστερή πλευρά να τον βάλετε, αν σας είναι εύκολο. Εγώ κοιμάμαι από τη δεξιά. Καλή κυρία, σε κοιμηθείτε σήμερα στο πτώμα. Αν χρειαστεί, κάπου πρέπει να κοιμηθώ κι εγώ. Δεν θα μείνει για πολύ. Μόλις το εξετάσει ο ιατροδικαστής θα φύγει το νεκροτομείο. Και πότε ελπίζετε να καλέσετε τον ιατροδικαστή, κύριε Επιθωρητά? Λέω να το τηλεφωνήσω τώρα αμέσως. Μα πού είναι το τηλέφωνο εδώ? Περίεργο. Εκεί ήταν μόλις τώρα. Καλά, δεν βιαζόμαστε και τόσο. Ο νεκρός είναι νεκρός, όποτε και να τον εξετάσει ο ιατροδικαστής. Δεν φαίνεσαι και τόσο στεναχωρημένη, Μόνικα. Γιατί να το κρύψουμε άλλωστε. Ο Κλάιβ δεν ήταν και η καλύτερη περίπτωση συσύγου. Ναι, ούτε εγώ το πολύ ήθελα να πω την αλήθεια. Ήταν λίγο ενοχλητικό. Σίγουρα. Α, σίγουρα. Απέσιος ήταν, εντελώς απέσιος. Αφόρητος, απαιτητικός. Άξιστος και κακότροπος. Μα τι λέτε, έχετε τρελαθεί? Γιατί, κύριε Επιθωρητά? Γιατί όταν δολοφονείται κάποιος, όλοι λένε να τον λατρεύανε για να μην θεωρηθούν ύποπτοι. Δηλαδή, κύριε Επιθωρητά, θα θέλατε να σας λέμε ψέματα? Δεν είπα ακριβώς αυτό. Μα άμα δείχνουμε τη δυσαρέσκειά μας, διευκολύνουμε έτσι το έργο της αστυνομίας. Υπό το πρίσμα αυτό έχετε δίκιο. Για να το σημειώσω, όλοι τον αντιπαθούσατε. Νιώνω, Ιωάννο, ο άνθρωπος μου έσωσε τη ζωή. Γιατί εγώ τον ρουφώνω σας Επιθωρητά. Ο μόνος που δεν είχε λόγο να το σκοτώσει είναι προφανώς και ο δολοφόνος. Και τότε, γιατί είμαι εγώ η κυριότερη ύποπτη του επιθεωρητή? Και ποιος το είπε? Εσείς. Αηδίες. Όχι κύριε. Να, εδώ το έχω γράψει. Να το σβήσεις αμέσως. Αυτή η ξανθιά είναι εντελώς αθώα. Τι! Μια άγνωστη στο σπίτι μας! Που λέει πως δεν ξέρει πως έφτασε ως εδώ. Που στεκότανε πάνω από το πτώμα. Κρατώντας ένα ματωμένο στιλέτο. Πώς μπορεί να είναι αυτό, α? Κατά πρώτον, κοιτάξτε τι. Αυτά τα ωραία αθώα μάτια. Το μαγευτικό νεγκλιζέ. Το καταπληκτικό κορμί. Τα υπέροχα ξανθά μαλλιά. Και γιατί δηλαδή ο δολοφόνος πρέπει να είναι άσχημος. Σταματήστε. Σταματήστε, εγώ μιλάω. Το αναφυσικό το γεγονός ότι αυτή η καταπληκτική ξανθιά με το φοβερό νεγκλιζέ. Νέγκλιζε. Ναι, κλιζέ. Βρέθηκε πάνω από το πτώμα του Λόρδου Κλάιβ, κρατώντας ένα ματωμένο μαχαίρι, δεν μας οδηγεί οπωσδήποτε στο συμπέρασμα ότι είναι ένοχη για κάτι. Έγινε κάτι στο σκοτάδι που δεν το ξέρει κανένας. Τι έγινε, τι λέει? Χάσαμε κάποιος, είπαμε. Ο επιθεωρητής απεφάνθη ότι η ωραία ξανθιά είναι αθώα. Μόνο αυτό έγραψες άμα. Γράφω κυρίως αυτά που δεν εκθέτει με εσάς, επιθεωρητά. Κύριε Επιθεωρητά, κάτι έγραψε και σας διέκοψαν ότι κάτι είναι στο σκοτάδι που δεν το ξέρει κανένας μας. Ναι, όταν ήμουν εκεί στο γραφείο, κάποιος πέρασε από μπροστά μου. Και σίγουρα δεν ήταν αυτό το καταπληκτικό πλάνο. Κύριε Επιθεωρητά, συγγνώμη που επεμβαίνω στο έργο σας, αλλά μήπως θα μπορούσε κάποιος να της πάρει από το χέρι το στιλέτο. Αχ ναι, έτσι θα νιώθαμε όλοι πιο ασφαλείς. Μην κάνετε έτσι σαν ισχυρική κυρία μου. Θα το αναλάβω εγώ αυτό. Θα σας βοηθήσω να το κασαρίσετε. Ελάτε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Κύριε επιθεωρητά, είναι σωστό τώρα αυτό. Μπορεί να χάσουμε πολύτιμα στοιχεία, παραδείγματος χάρη δακτυλικά δορυφόρα. Αυτά είναι δικά μου, το ξέρετε ήδη. Ναι, αλλά το αίμα. Το αίμα τι? Πώς θα ξέρουμε τίνος είναι το αίμα στο μαχαίρι. Α,
σκανδαλίστηκε. Ναι, αλλά το μαχαίρι έχει αίμα. Όπως και το σημείωμα είναι γραμμένο με αίμα. Μήπως αυτά τα δύο συνδέονται? Έχουνε δίκιο, κύριε επιθεωρητά. Δίκιο. Θεό, Ράμεση. Ορίστε, κύριε επιθεωρητά. Πεντακάθαρο. Ω, ρε Θεό, το έκλειψε. Τέλος πάντων, δεν είναι και πολύ σημαντικό για τις έρευνες μας. Έτσι λέτε εσείς. Μα πού είναι η μιμόζα? Μέσα στον νηπτήρα, της σκουπίσει τα αίματα. Θεέ μου, δεν σας καταλαβαίνω όλους. Μα είναι δυνατόν? Εδώ έγινε ένας φόρος στο σκοτάδι. Εμφανίζεται μια άγνωστη με ένα μαχαίρι στο χέρι. Με τα εσώρου χάρτης. Και εσάς το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι πώς θα σκουπίσετε και καθαρίσετε το μαχαίρι. Καμία άλλη αντίδραση. Και ρωτώ, κυρία Κόλλης, τι άλλη αντίδραση? Ω Θεέ μου, έγινε ένας φόνος στο σκοτάδι όταν ο φόρος κυκλοφορεί ελεύθερος. Φόνος! Και αυτά τα ποτά του Κλάιβ ελαφρά και απέσια συνήθως. Ένα δυνατό ποτό της προκοπής. Α, το πέρμπο της Μόνικα. Δυνατό ποτό. Θα με στηρίξει. Α, θέλεις παγάκια? Α, Δεν θα της αρέσει η μάρκα. α, Μήπως θέλει κάτι να μας πει. Ας το πει και ξυρίζει έτσι. α. Μερικοί άνθρωποι δεν το αντέχουν καθόλου το ποτό. Μα πότε πρόλαβε και με έφυσε. Και δεν να σκεφτείτε ότι στην Αλαμπάμα μόνο τέτοιο πέρμο δίνουν. Κάτι πρέπει να έχει το ποτό της. Κάποιος. Μα ποιος να θέλει να κάνει κακό στη γλυκή και εδώ, Τζασμικόλης. Βέβαια. Όμως ήταν και λίγο τσομπόλα από κατίνα. Ναι, γύριζε αργά τη νύχτα, χωρίς να την πάρει λύση κανείς και κρυφά. Τι κρυφά του, κύριε Χρυσέ μου? Τίποτα, λατρεία μου. Χρυσέ μου, λατρεία μου. Ο γιος μου είναι αρμονιασμένος με τη Δεσποινίδα Κάβετης και παντρεύονται. Θα είναι ο γάμος της χρονιάς. Θέλετε να έρθετε? Όχι άλλο, γραμματόσημο δεν κολλάω. Κύριε επιθεωρητή, θα κλείψω. Μα πού είναι ρογονιασμένα τα παιδιά, γιατί δεν είναι όλη την ώρα μαζί. Μα τι αφηρημένη. Ούτε το σκέφτηκα. Ούτε κι εγώ. Λατρείο. Τι θα πρέπει. Ορίστε, επιθεωρητά, όλα τέλεια και εντάξει. Με εξαίρεση τους δύο φόνους μέσα σε ένα τέταρτο. Μη μου πείτε πως η Τζασμίν Κόλλης είναι απλώς μεθυσμένη. Να το εξετάσω και αυτό. Πω, τέζα η κυρία Κόλλη. Κύριε Άλτερνον. Κύριε Άλτερνον. Τι Θεό. Μήπως θα μπορούσαμε να... Μήπως θα μπορούσαμε να... Ένα λεπτό. Συγγνώμη, λίγο λατρείο μου. Παρακαλώ, αγαπημένη μου. Δεν μπορώ. Μα ποιος μπορεί να ήθελε να σκοτώσει την κυρία Κόλλη? Πικραμίγδαλο μυρίζει. Τόνους γιάννιο της ρίξανε. Ναι, πικραμίγδαλο. Αυτό μύρισα. Όχι κύριε επιθεωρητά. Προφανώς το σκοτάδι, τότε που κάποιος πέρασε από μπροστά. Μην πείτε τίποτα σημαντικό σε όλα την κουβέντα μου. Θα περάσει μάνα μου. Μη σχολιάζετε, προχωράτε. Μιμόζα! Ας το τσάκαλο. Δεν μπορώ. Άρα, τέλος, στέρω. Άσε, όλα. Στην αλήθεια, όχι. Μπορώ να καθίσω λιγάκι. Γιατί όχι μόνο δεν ξέρω ποια είμαι και τι δουλεύω μέσα σε αυτό το σπίτι, αλλά το ξέρω στολιάσει και στην ορθοστασία. Καθίστε. Ευχαριστώ, όμορφη και πανέξυπνη κύριε. Με πολύ σωστή κρίση, Μέρη. Κύριε επιθεωρητά, μας λέγατε κάτι που έγινε στο σκοτάδι. Ναι, όταν πάμε στο σκοτάδι. Αυτός που πέρασε από μπροστά μου στο σκοτάδι δεν μας κοβόλαγε προς αυτό το καταπληκτικό πλάσμα. Αυτό. Εννοείται ότι είναι αθώα. Επειδή δεν σας μίλησε τίποτα όταν αυτός ή αυτή πέρασε από μπροστά σας στο σκοτάδι.
Αχ, Κρυβή, δεν προσέχεις καθόλου. Ο επιθεωρητής είπε ότι κάτι του μύρισε. Πικραμίγδαλο. Δηλαδή το κιάνιο που κάποιος έριξε στο ποτό της Τζασμίν Κόλλινς. Ακριβώς. Μα το ποτό δεν ήταν της Ζασμίν. Δικό μου ήτανε. Εγώ το είχα αφήσει στο τραπεζάκι. Και παρολίγο να το χειρότερο, είχε κολλήσει η γλώσσα από τα γραμματόσημα. Έξεκτεμα. Αναστάθηκε τυχερός γιατί ο Λόρδος Κλάιβ του έφτιαξε το κοκτέιλ. Κάτι που μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση γιατί ο Κλάιβ δεν το συνήθιζε αυτό. Λέτε να ήξερε ότι το ποτό είχε δηλητήριο. Πώς να το ήξερε, αφού ήταν λέει η Μόνικα που πήσε το ποτό στο τραπεζάκι. Αυτό δεν ήταν δηλητηριασμένο. Το δηλητήριο μπήκε όταν είναι το blackout. Αφού τότε ο επιθεωρητής μύρισε το πικραμίγδαλο. Αλλιώς, τότε είχε μυρίσει και από πριν το ποτήρι της λέει η Μόνικα. Πολύ μπερδεμένα μου φαίνονται όλα αυτά. Για όλα υπάρχει μια λογική εξήγηση. Αρκεί να τη σκεφτείς. Αυτή είναι η δουλειά σας, κύριε επιθεωρητά. Μπορείτε να μας πείτε, κύριε επιθεωρητά, τι ακριβώς συνέβη όταν έγινε το blackout. Δεν έχω σχηματοποιήσει ακόμα τη θεωρία μου. Όταν τη σχηματοποιήσετε θα μας την πείτε, έτσι. Εσείς να προσέχετε, γιατί μπορεί να ξαναγίνετε η κυριότερη ύποπτη. Χάσαμε τίποτα. Τρομερή ιστορία. Δεν τολμώ να την πιστέψω. Τόσο γρήγορα που καλύφθηκε. Ναι, ήταν πιο εύκολο από τον παπά. Ούτε το μισό του πάρω. Πού τη βάλατε? Δείξτε στο πτώμα, λέω του φλάρι. Καλείτε στον άνθρωπο. Δεν μπορούσαμε να την βάλουμε στο ξενό, μαμά. Γιατί? Γιατί